centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. Κύριε Μαλέα, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας, τους ακροατές. Λοιπόν, βγάζετε μια ανακοίνωση που είναι στάζει φαρμάκι σήμερα. Γιατί στάζει φαρμάκι? Εντάξει, η πραγματικότητα είναι αυτή. Τι είναι το στάζει φαρμάκι? Η πραγματικότητα είναι η πραγματικότητα. Πονάει, δεν πονάει. Εντάξει. Είναι η πρώτη φορά που κύριε Μαλέα, διευκολύνετε με λίγο τη μνήμη μου. Τις προηγούμενες χρονιές, γιατί το κλιμάκιο έρχεται εδώ και αρκετά χρόνια της Νέας Δημοκρατίας. Είναι η πρώτη φορά που δεν σας καλούν ή ποτέ δεν σας καλούν? Ποτέ δεν καλούν, αλλά εντάξει, αντιπολίτευση ήταν, λες εντάξει. Πέρσι ήταν κυβέρνηση νοπή, λέγαμε ας δώσουμε λίγα περιθώρια. Ναι, οι ίδιοι θα κάνουν λάθη, αλλά τώρα παραέγινε το κακό. Παραέγινε το κακό. Αισθάνεστε λοιπόν πάρα πολύ άσχημα που σε μια περιοχή... Όχι, εγώ να αισθάνομαι καθόλου. Όχι. Είναι... Μισό λεπτά. Αποκαλύπτεται παντελώς για να καταλάβει. Κύριε Μαλέα, εδώ γίναμε πρωτοσέλιδο σήμερα, κύριε Μαλέα. 50% λέει η εφημερίδα των συντακτών. Πρώτη σελίδα η Καστοριά σήμερα. Ωραία. Τι να κάνουμε? Τι να κάνουμε, πέστε μου. Είναι δυνατόν, είναι δυνατόν. Τι να πω τώρα, δεν αξίζει τον κόπο. Νομίζω ότι... Εάν παρόλα αυτά διαπιστωθεί στην πορεία της ημέρας ότι ήταν λάθος που το κλιμάκιο δεν συναντά το εργατικό κέντρο Καστοριάς και σας καλέσουν έστω και αυτή την ώρα, θα πάτε? Δεν ξέρω, θα δούμε. Ας καλέσουν. Γιατί αντιλαμβάνεστε ότι τώρα που ξεκινάει η ημέρα και γίνεται γνωστή η αντίδρασή σας, πιθανό να έχουμε μια... αλλαγή στο πρόγραμμα. Αν κάνουν αλλαγή, αυτό σημαίνει ότι... Ή προσθήκη, για να το πω καλύτερα. Ή προσθήκη καλύτερα. Αντιλαμβάνονται, πιθανόν αντιλαμβάνονται το λάθος τους και δεν έχουμε εγώ. Δεν είναι κάτι προσωπικό. Αυτό πρέπει να το καταλάβει ο κόσμος. Το ίδιο θα έκαναν αν και στις καλές ημέρες και το έχω κάνει. Μάλιστα. Συνέβαινε και με άλλη κυβέρνηση, ΠΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ το έχω κάνει. Γιατί δεν είναι? Δεν νομίζω ότι είναι κάτι. Πιστεύετε ότι γίνεται... Είναι πραγματικότητα και δυστυχώς ότι τώρα είμαστε στη χειρότερη δυνατή κατάσταση. Δεν νομίζω ότι υπήρχε ποτέ η Καστοριά με χειρότερες πολιτικές. Για να μην πω και τα άλλα τώρα που σας έφερε και κάνει μια πανηγυρική ανακοίνωση για τα προγράμματα που θα ανακοινώσει ο ΑΕΦ. Υπάρχουν κάποια προγράμματα που τρέχουν όχι μόνο για την Καστοριά, ανώ των 30 αυτή τη στιγμή. Αφήστε τώρα αυτό της Δυτικής Μακεδονίας και της Μεγαλόπολης. Να γελάσουμε και εκεί δηλαδή, για να δείτε. Μας θεωρούν οι θαγωνίες καλά καθρεφτάκια. Πείτε μου ειλικρινά, πιστεύετε ότι ο αποκλεισμός σας από το κλιμάκιο σήμερα της Νέας Δημοκρατίας γίνεται σκεμμένα? Όχι, αυτά είναι τα ιδεολογικά του. Δεν αισθάνονται καμία συγγένεια με εργαζόμενοι. Βλέπετε, στο επιμελητήριο το κάλυψαν. Αχ, μην πω και τα άλλα. Όχι, να τα πω όλα, γιατί υπάρχουν ακροατές που μπορεί να άνοιξαν αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, να διαβάσω. Βγάζουν ακριβώς το προφίλ του κόμματός τους. Αυτό είναι. Λοιπόν, δεν τους ενδιαφέρει λοιπόν, η τάξη των εργαζομένων των ανέργων. Έχουμε επισκέψεις στο Κέντρο Φυσικής και Ιατρικής Αποκατάστασης Άργους, στη ΓΕΟΚ, Πυροσβεστική Υπηρεσία, Αστυνομική Διεύθυνση, ΕΤΑΚ. Σύσκεψη στην αντιπεριφέρεια. Εδώ ίσως θα μπορούσατε εσείς να είστε. Ο πρώτος νομός ανεργίας θα είτε στη σύσκεψη. Ομοσπονδία Αγούνας Βυζαντινό Μουσείο Επιμελητήριο. Και βεβαίως συνεδρίαση στη Νέα Δημοκρατία στα γραφεία. Οι άνθρωποι θέλουν να πληροφορηθούν για το Βυζαντινό Μουσείο, να εμβρύνουν τις γνώσεις τους στον πολιτισμό. Δεν τους κακολογώ. Πολύ καλά κάνουν. Αλλά αυτό είναι το κόμμα. Δεν έχει καμία σχέση με την εργατική τάξη, με τους ανέργους, τίποτε. Αυτό είναι, δυστυχώς ή ευτυχώς, μας αρέσει ή δεν μας αρέσει. Πιστεύετε αυτό δηλαδή είναι, ότι πηγαίνουν σε ένα ελεγχόμενο, πλήρως ελεγχόμενο... Βέβαια, χειροκροτητές θέλουν οι άνθρωποι, δεν θέλουν να... Ναι. Ανθρώπους που δεν θα τους πούν τίποτα, θα τους πούν όλα ωραία τα κάνει σαν κυβέρνηση, με τις επιστρεπτές, το καταβολές, με το ένα, με το άλλο. Πανηγύρια θέλουν. Αυτά έχουν, δεν μπορούμε.
και δυστυχώς οι άνεργοι, οι εργαζόμενοι, δεν μπορούν να προσφέρουν και στο πανηγύρι που θέλουν να στήσουν κάθε φορά που έρχεται οποιοδήποτε. Και θα ξαναλέω ότι την παραμονή που ήρθε ο Υπουργός Υγείας, δίνει τον προγραμματέα της ΕΝΟΔΕ συνάντηση μαζί του για το περιβόητο θέμα των εργαστηρίων και την αντιμετώπιση του ΕΕΠΗ. Μάλιστα. Όσο το είδατε εσείς στο ραντεβού, το είδα και εγώ. Είχα μείνει με την υπόσχεση του κυρίου Βελίδη. Λυπάμαι το λέω, αλλά κάπου το κάτω. Εμείς να σας πω την αλήθεια, μετά από εσάς θα προσπαθήσουμε να πάρουμε και τον κύριο Βελίδη να δούμε τι έχει συμβεί εδώ πέρα. Έτσι. Δυστυχώς δεν θεωρούμε ότι είναι μεσοκύριο ανέργους. Και τι να πω δηλαδή. Είμαι όσο πιο χαλαρός μπορώ να είμαι. Τι φαίνεται για τους συναδέλφους εργαζόμενους, ανέργους ιδιαίτερα. Ναι, γιατί αν θέλει. Κοιτάξτε. Ίσως κοιτάξτε, δεν θέλω να τους πούν τίποτα, να τους χαλάσουν τη φιέστα τη σημερινή. Προσέξτε λίγο, κύριε Μαλέα, για να το κωδικοποιήσουμε. Ένα κλιμάκιο έρχεται σε μια περιοχή για να μάθει πέντε πράγματα για το τι συμβαίνει στον κάθε νομό. Όταν το νούμερο ένα πρόβλημα του νομού μας είναι το 50% ανεργία που μας έχουν σήμερα πρωτοσέλιδο και δεν μπορούμε να δούμε καν το εργατικό κέντρο, νομίζω κάτι συμβαίνει εδώ. Να το δούμε λοιπόν αν είναι μια παράληψη ή αστοχία του προγράμματος ή αν είναι το πιστεύω που γράφετε εσείς. Κύριε Δατσούλη, λυπάμαι που θα το πω, είναι στο DNA τους, δεν έχουν οι άνθρωποι σχέσεις με τους εργαζόμενους. Σας θυμίσω, θέλετε να βγάλετε κοινές ανακοινώσεις με τον Αδάμ την προηγούμενη νόδο όταν ήταν στην αντιπολίτευση. Πώς μας θυμόνταν τότε ξαφνικά και πατεντάριζαν οτιδήποτε βγάζαμε. Μάλιστα. Τώρα μας ξέχασαν ξαφνικά. Μας ξέχασε ο κύριος Βελίδης, δεν ήταν και σε εκείνη την ώρα. Μας ξέχασε ο κύριος Σαδάμ. Εντάξει, θα τους λέγαμε στα αυτιά πράγματα που δεν θέλουν να ακούσουν. Θα τους λέγαμε για το φράγμα ιστορίου που να τους βγάζαμε και καμιά δήλωση που κάνανε όταν ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ και τώρα τι κάνουνε. Γαργάρα ατελείωτη. Λες και δεν υπάρχει το έργο. Λες και το έργο τώρα δεν θα αποσχολήσει 500 εργαζόμενους ή περισσότερους. Τώρα θα είναι μηδενική απασχόληση. Μηδενική προσφορά στην ανάπτυξη. Τι μου λέτε τώρα, ο νομός με τη μεγαλύτερη ανεργία δεν θέλουν την άποψη των εργαζομένων. Τι θα πω, εντάξει. Αν τους βλέπατε, τι θα τους λέγατε ακριβώς, κύριε Μαλέα. Εγώ. Ναι. Θα τους έλεγα το υπάρχει ένα πρόβλημα, ανεργία. Δεύτερον, πρέπει να κάνουν κάτι σε σχέση με τον μονοεπαγγελματισμό και τη γούνα κτλ. Και τι θα ξεκαθαρίσουν με την πιστοποίηση του επαγγέλματος είναι μοναδικός τρόπος. Για να βρουν πόρους που δεν θα είναι αποχωρευτικό για τίποτε, για να δώσουν κάτι εδώ στο νομό και τι να του έβαζε και το φράγμα ιστορίου, αυτό το περιβόητο. Το θέμα του ιστορίου να το βάζετε επιτακτικά. Που με το ΚΑΚ θα είναι 500 θέσεις ανεργίας. 500 οικογένειες θα έπαιρναν μια ανάσα. Τι μου λέτε τώρα, τι να σας πω δηλαδή. Και χθες επειδή μου σε υποχρεώστηκε, γύρισα 12.30 ώρα το βράδυ. Και εκεί βγήκα να κοιτάξω τα site τα δικά σας, λίγο να δω μήπως έχει κάτι ενδιαφέρον. Και βλέπω σε όλα ρευστημένοι το κλιμάκιο και πουθενά ασφίβος έβλεπαν εμάς. Επειδή μας το έβλεπαν άλλη κατηγορία ανέργου. Επειδή μας το ρωτάτε στην αντιπεριφέρεια Καστοριάς, επειδή μας το ρωτάτε, θα είναι αυτοδιοικητικοί φορείς της Καστοριάς στην ασφίβος. Δεν είναι βαρκή τώρα οι εργαζόμενοι. Τι να τους κάνουν τους εργαζόμενους. Τι έχουν να τους προσφέρουν τους εργαζόμενους. Ή τι γνώση θα τους προσφέρουν οι εργαζόμενοι. Που με μιζέλα, με μιζελική ανεργία, με ανάπτυξη. Είναι επιχειρήσεις που ζητά θέσεις και δεν βρίσκουν ανέργους. Τι να τους πούνε, χρειάζεται. Τι να τους πούνε τώρα. Απλώς το DNA δεν αλλάζει. Μπορεί να θέλουμε να το καμουφλάρουμε και τα λοιπά. Αλλά πώς είναι εκείνο για τη χαρά που κρυβόταν, αλλά κάπως έτσι είναι. Κυβέρνηση είναι, κυβέρνηση. Όταν είσαι κυβέρνηση προσπαθείς να προσφέρεις και κάτι στον τόπο. Εμείς αμέσως μετά θα προσπαθήσουμε πραγματικά να πάρουμε τον κύριο Βελίδη. Θα δούμε αν υπάρξει εξέλιξη με το εργατικό κέντρο. Θα δούμε αν είναι γνώστης ο κύριος Βελίδης του κειμένου που βγάλατε σήμερα για αυτήν την επίσκεψη. Θα το μεταφέρουμε και όσο είπατε τώρα στην εκπομπή μας. Το κείμενό μου, κύριε Νατσούλη, δεν απευθύνεται στον κύριο Βελίδη και σε κανέναν κύριο Βελίδη και σε καμία νομαρχιακή του Νέα Δημοκρατία. Απευθύνεται ειλικρινά, σας λέω, στον κόσμο της Καστοριάς να ξυπνήσει. Το διαβάσαμε νωρίτερα αυτούσιο και ολόκληρο στην εκπομπή. Να ξυπνήσει. Όσο μας θεωρούν δεδομένους κεπάκι τους, δεν πρόκειται να δει αυτός ο τόπος άσπρη μέρα. Δεν πρόκειται. Λυπάμαι που το λέω, αλλά δεν πρόκειται να δει άσπρη μέρα. Καλά πάτε.
Ωραία. Μόνο θλίψη, απέραντη θλίψη. Λοιπόν, ξέρετε κάτι. Το κρατάμε. Και σε αυτή τη στιγμή, ναι, και σε αυτή τη στιγμή που είμαι, θα σας πω ένα. Ελπίζω η νεκροψία να μας διαψεύσει εμάς και να δικαιώσει τη Νέα Δημοκρατία. Για το καλό του τόπου. Ό,τι θα γίνει νεκροψία, για θα γίνει. Από αυτές τις συμπεριφορές, ο τόπος να πάει μπροστά και να είμαι εγώ αυτός που ατύχησε στην πρόβλεψή του. Θα χαρώ ιδιαίτερα και θα του ζητήσω ταπεινά συγγνώμη. Αλλά λυπάμαι πάρα πολύ ότι πιθανόν δεν θα διαψευστώ για άλλη μια φορά. Και ακόμη αν βγουν τότε να ζητήσουν συγγνώμη, μια συγγνώμη δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτε. Μαύρο και ζωφερή θα είναι η περιοχή μας. Και αν θέλετε, έχουν πολλά και για τα περιβόητα προγράμματα που ετοιμάζονται να εξαγγείλουν τον τρόπο σκέψης. Φαίνεται. Ελπίζω και εύχομαι να το ξανασκεφτούν και να αλλάξουν κάτι. Και είναι... Αν θέλετε, επειδή μας έχουν δώσει ένα προσχέδιο, ναι, το οποίο είναι μάλλον το τελικό και πήγαν και προχθές μια τηλεδιάσκεψη στον ΑΕΣ να δημιουργήσουν εντυπώσεις κτλ. Τους είπαμε τι τους είπαμε εμείς, τους είπε και ο Δήμαρχος Μεγαλόπολης. Και τελικά όμως μας το στείλανε. Αν θέλετε να σας το στείλω, να σας το κοινοποιήσω. Ναι, θα έχει ενδιαφέρον να το δούμε. Δεν το ξέρουμε τι το έχετε στα χέρια. Για να δείτε τι ακριβώς ετοιμάζονται. Μπορείτε να μας πείτε δύο-τρία πράγματα. Αλλά πρωτίστως τα προγράμματα θα απευθύνονται, παρότι είναι δικαιούχοι όλοι οι δυτικοί μας κοινωνία, αλλά πρωτίστως θα απευθύνονται στους ανέργους ή που χάνουν αυτές τις δουλειές στις περιοχές της απολιγνητοποίησης, Φλόρινα, ναι, δηλαδή, ναι, Κοζάνη και Μεγαλόπολη, αλλά οι επιχειρήσεις θα είναι όλες τις περιοχές, οι οποίοι όμως στις επιλογές τους δεν θα έχουν να πάρουν εργαζόμενους από εδώ, πρώτα θα ψάχνουν αλλού και άμα δεν βρίσκουν εκεί κανένα. Δηλαδή, μισό λεπτό, μια Καστοριανή επιχείρηση θα μπορεί να παίρνει από την Κοζάνη. Ναι. Όχι από την Καστοριά. Από πίσω θα τους ψάχνει, ναι, από την περιοχή που έχει γίνει απολιγνητοποίηση και αν δεν βγει από εκεί, θα έρθει να απευθυνθεί και στους εργαζόμενους του δικού μου. Μάλιστα. Σε ποιου χρυσόλου το χάπι, θα μου πει τώρα κι άλλο από την Κοζάνη με 500 ευρώ θα έρθει εδώ. Εντάξει, είναι μεγάλα τα ερωτηματικά, αλλά σας ξαναλέω, δείχνουν προθέσεις και δείχνουν και το DNA. Αυτό και είναι. Και μάλιστα, κύριε Μαλέα, και με αυτό να το τονίσουμε λίγο, επειδή έρχεται ένας χειμώνας για το οποίο μας περιμένει τουλάχιστον 50% αύξηση το ρεύμα. Ένα 20% λένε ότι θα είναι το πετρέλαιο αν ξεκινούσε σήμερα. Με τις ανατιμήσεις που υπάρχουν σε όλα τα αγαθά στα σούπερ μάρκετ, από τα οποία ακούω επίσης ότι θα εξαφανιστούν και οι προσφορές. Αυτά τα 1-1 δεν θα υπάρχουν πια. Όταν ακόμη και στην οικοδομή το σίδερο έχει πάρει 100% πάνω. Δηλαδή φανταστείτε ένα χειμώνα πραγματικά πίθανο μπροστά μας. Ήταν ένας ακόμη λόγος για να δούμε πραγματικά πώς αυτή την περιοχή που καίει τάντερά της για να περάσει τον χειμώνα θα μπορέσει να βοηθηθεί ο εργαζόμενος ή ακόμη και η μεσαία τάξη, όπως όλοι ερίζουν να την έχουν με το μέρος τους. Το έφερα σήμερα, σπηράζει. Λοιπόν, τέλος πάντων. Αυτά είναι, δεύτερο. Ωραία. Κύριε Μαλέα, εμείς αμέσως μετά... Αμέσως μετά επικοινωνούμε τον κύριο Βελίδη. Αν υπάρχει κάποια εξέλιξη, πιθανό να σας ξανακαλέσουμε κι εμείς. Δηλαδή, πέρα από ένα συγγνώμη, να κάνω μια πρόβλεψη. Ναι. Αλλά δεν θα την κάνω στον αέρα. Γιατί δεν όχι, κάντε την στον αέρα. Όχι, δεν θα την κάνω. Δεν θα την κάνω. Κλείστε το σημείωμα και θα σας τυπώ για να... Για να την έχω υπόψη μου εγώ. Μείνετε λοιπόν στη γραμμή, να πάω στο διάλειμμα και επανερχόμαστε πιθανότατα με τον κύριο Βελίδη, αν ο ίδιος θελήσει να βγει στον αέρα ή αν μπορεί να βγει, γιατί είναι από το ένα ραντεβού στο άλλο τώρα, έστω να έχουμε μία δήλωσή του, έστω και από το τηλέφωνο, για το τι συνέβη με το εργατικό. Ωραία. Κύριε Μαλέα, σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε. Πού είσαι, Χριστό? Ακούω. Λοιπόν, στο ξαναλέω, μάτια θα τον αναζητήσει, δεν πρόκειται να βγουν. Λοιπόν, αυτό, και αυτή η πρόβλεψη. Κάτσε το για σένα. Και αυτή η πρόβλεψη. Κάτσε το για σένα. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Τα λέμε μετά. Ευχαριστούμε, κύριε Μαλέα, ευχαριστούμε. Centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936.